Ωραία. Και πριν ξεκινήσουμε να συζητάμε για το πρόγραμμα, να μοιραστώ μαζί σας λίγα λόγια για την Electra Energy. Η Electra Energy είναι ο εθνικός φορέας υποστήριξης του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Energy Communities Facility. Είμαστε μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Ιδρυθήκαμε το 2016 με στόχο να υποστηρίξουμε την ενεργειακή μετάβαση σε ένα δημοκρατικό, χωρίς αποκλεισμούς και βιώσιμο ενεργειακό σύστημα με επίκεντρο τους πολίτες, τους δήμους και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Αυτό το κάνουμε ουσιαστικά υποστηρίζοντας το μοντέλο των ενεργειακών κοινοτήτων. Έχουμε 5 βασικούς πυλώνες εργασίας. Ο πρώτος από αυτούς είναι η εκπαίδευση και η ενημέρωση των πολιτών, των δήμων και των επιχειρήσεων σχετικά με την δυνατότητά τους να συμμετέχουν σε ενεργειακές κοινότητες, πώς να τις ιδρύουν και πώς να αναπτύσσουν κοινοτικά έργα. Υποστηρίζουμε στην ανάπτυξη έργων, δεν αποτελούμε κατασκευαστική εταιρεία, υποστηρίζουμε στην διαδικασία όλων των βημάτων, των γραφειοκρατικών. Φυσικά υποστηρίζουμε και στο κομμάτι της εθνικής νομοθεσίας, πιέζοντας έτσι για τις ευνοϊκές ρυθμίσεις, αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, μέσω της συμμετοχής μας σε ευρωπαϊκά δίκτυα. Ο τέταρτος πυλώνας εργασίας αφορά την έρευνα πεδίου. Συμμετέχοντας σε ευρωπαϊκά προγράμματα, προσπαθούμε να αναπτύσσουμε τεχνογνωσία, την οποία την προσφέρουμε δωρεάν σε ενεργειακές κοινότητες στην Ελλάδα, αλλά και στα Βαλκάνια. Και τέλος, προσπαθούμε έτσι να δικτυώνουμε τις ενεργειακές κοινότητες τις οποίες υποστηρίζουμε. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η δέσμη ενεργειακών κοινοτήτων, ουσιαστικά το Σωματείο Ενεργειακών Κοινοτήτων που εδρεύει στην Αθήνα και εκπροσωπεί σε πανελλήνιο επίπεδο τις ενεργειακές κοινότητες. Τώρα, συγκεκριμένα για το πρόγραμμα European Energy Communities Facility. Είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο βασίζεται σε προηγούμενες επιτυχημένες εμπειρίες ευρωπαϊκών προγραμμάτων. Αυτές το European City Facility, καθώς το Energy Communities Repository, αλλά και το Rural Energy Communities Advisory Hub. Οπότε, αντλώντας από τις εμπειρίες αυτών των ευρωπαϊκών προγραμμάτων, σχηματίστηκε το πρόγραμμα του European Energy Communities Facility. Στόχος του προγράμματος είναι να ενδυναμώσει τις ενεργειακές κοινότητες σε όλη την Ευρώπη, υποστηρίζοντας τουλάχιστον 140 ενεργειακές κοινότητες στην ανάπτυξη αλλά και την εφαρμογή επιχειρηματικών σχεδίων. Κύριες προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι ενεργειακές κοινότητες και τις οποίες στοχεύει να αντιμετωπίσει το πρόγραμμα του Facility είναι η έλλειψη πόρων, ανθρώπινου δυναμικού αλλά και οικονομικών πόρων, η έλλειψη γνώσης αλλά και πληροφόρησης σχετικά με τις ευκαιρίες χρηματοδότησης που υπάρχουν τόσο σε εθνικό, περιφερειακό αλλά και ευρωπαϊκό επίπεδο, η έλλειψη γνώσης καθώς στο κομμάτι της ανάπτυξης κοινοτικών έργων και ουσιαστικά επιχειρηματικών πλάνων, το οποίο αποτελεί έτσι και το κορμό του προγράμματος, καθώς και προκλήσεις που σχετίζονται με το εθνικό πλαίσιο. Παράλληλα, έχουν παρατηρηθεί και πολλές δυσκολίες και πολλά εμπόδια σε ό,τι έχει να κάνει με τη συμμετοχή ενεργειακών κοινοτήτων σε προγράμματα όπως το InvestEU, Ταμείο Καινοτομίας, λόγω υψηλών επενδυτικών ορίων. Οπότε, ουσιαστικά, το Facility έρχεται για να καλύψει αυτό το κενό και λειτουργεί με τον εξής τρόπο, παρέχοντας αφενός χρηματοδοτική υποστήριξη, αυτό που λέμε ουσιαστικά seed grant, χρηματοδότηση εκκίνησης 45.000 ευρώ για κάθε επιτυχημένη πρόταση, παράλληλα με ειδική εκπαίδευση και χρήσιμες πηγές, έτσι ώστε οι ενεργειακές κοινότητες να αναπτύξουν το επιχειρηματικό του σχέδιο και να μπορέσουν να προσελκύσουν ιδιωτικές επενδύσεις, έτσι ώστε να φτάσουν στο επίπεδο της εφαρμογής πλέον του επιχειρηματικού σχεδίου. Τώρα, αναφορικά με το πού εφαρμόζεται το πρόγραμμα του Facility. Εστιάζει σε ενεργειακές κοινότητες, όπως ανέφερα και νωρίτερα, που εδρεύουν στην Ευρώπη, συγκεκριμένα σε όλα τα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς και στην Ισλανδία, την Ουκρανία, τη Μολδαβία και τη Βόρεια Μακεδονία. Πώς το κάνει αυτό? Παρέχει πρόσβαση σε ειδικά σχεδιασμένο εκπαιδευτικό υλικό και σε χρήσιμες πηγές, τα οποία είναι όλα διαθέσιμα στην πλατφόρμα του προγράμματος.
Όπως αναφέραμε και πριν, παρέχει και μια χρηματοδοτική υποστήριξη στις επιτυχημένες προτάσεις και παράλληλα καταγράφει τις εθνικές ρυθμίσεις και το νομικό πλαίσιο για τις ενεργειακές κοινότητες σε όλες αυτές τις χώρες. Μέσα στον Ιούνιο θα δημοσιευθεί και μία αναφορά που θα συγκεντρώνει όλες τις ευκαιρίες χρηματοδότησης των ενεργειακών κοινοτήτων σε ευρωπαϊκό επίπεδο, καθώς και έχει χαρτογραφήσει ήδη υπηρεσίες μιας τάσης για τις ενεργειακές κοινότητες, τις οποίες μπορείτε να τις βρείτε στην πλατφόρμα του προγράμματος. Αναφορικά τώρα με την κοινοπραξία του έργου. Στο έργο συμμετέχουν οι οργανισμοί που βλέπετε εδώ, η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Ενεργειακών Κοινοτήτων RescuPU, η FEDEREN, η Energy Cities και το καθεξής. Διαχειριστής και coordinator του προγράμματος είναι η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Ενεργειακών Κοινοτήτων, η RescuPU. Ενώ παράλληλα υπάρχει και υποστήριξη στο πεδίο, σε επίπεδο δηλαδή κρατών, από τους εθνικούς φορείς, οι οποίοι έχουν επιφορτιστεί με την αρμοδιότητα της πρόθεσης του έργου και της υποστήριξης των ενδιαφερομένων κοινοτήτων σε εθνικό επίπεδο. Να σημειώσω εδώ ότι οι εθνικοί φορείς απαγορεύεται να συνδράμουν με οποιοδήποτε τρόπο στην συγγραφή της πρότασης. Παρ' όλα αυτά, μπορούν να υποστηρίξουν με οποιοδήποτε ερώτημα υπάρχει, οποιαδήποτε δυσκολία κατά τη διαδικασία υποβολής των αιτήσεων, αλλά και σχετικά με την ανάπτυξη της πρότασης, όχι σε επίπεδο συγγραφής, αλλά θεωρητικά. Παράλληλα, οι εθνικοί φορείς διενεργούν έλεγχο σκοπιμότητας για να διασφαλίζουν ότι ουσιαστικά το περιεχόμενο της αίτησης των ενεργειακών κοινοτήτων είναι ρεαλιστικό σε σχέση με το τοπικό επίπεδο. Και σημειώνω εδώ επίσης ότι δεν συμμετέχουν όμως στην διαδικασία αξιολόγησης των αιτήσεων. Και τέλος, βοηθούν κατά την ανάπτυξη των επιχειρηματικών σχεδίων της ενεργειακής κοινότητας σε εθνικό επίπεδο, αλλά και υποστηρίζουν στην ανάπτυξη και στην περαιτέρω εφαρμογή του επιχειρηματικού σχεδίου. Ποιο είναι τώρα το όφελος για τις ενεργειακές κοινότητες? Όπως αναφέραμε νωρίτερα, υπάρχει αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, το ειδικά σχεδιασμένο εκπαιδευτικό πρόγραμμα για την ανάπτυξη επιχειρηματικών σχεδίων, οπότε ενισχύουμε τις δεξιότητες των ενεργειακών κοινοτήτων, η οικονομική υποστήριξη, η πρόθεση αλλά και η προβολή των ενεργειακών κοινοτήτων που θα ωφεληθούν από το πρόγραμμα σε ευρωπαϊκό και εθνικό επίπεδο, πρόσβαση σε καλές πρακτικές και, όπως αναφέραμε νωρίτερα, όλες αυτές οι χρήσιμες πηγές που θα είναι διαθέσιμες στην πλατφόρμα του προγράμματος σχετικά με το εθνικό νομικό πλαίσιο, αλλά και τις ευκαιρίες χρηματοδότησης. Τώρα, το πρόγραμμα έχει 2 κύκλους χρηματοδότησης. Ο πρώτος κύκλος ολοκληρώθηκε το Σεπτέμβριο του 2025, ενώ ο δεύτερος άνοιξε την προηγούμενη εβδομάδα, την προηγούμενη Τρίτη συγκεκριμένα, στις 5 Μαΐου και έχει καταληκτική ημερομηνία 5 Ιουλίου του 2026 στις 6 ώρα Ελλάδος. Η οικονομική υποστήριξη, όπως αναφέραμε, είναι αυτή των 45.000 ευρώ ανά έργο, ανά επιτυχημένη πρόταση ουσιαστικά, για την ανάπτυξη ενός αξιόπιστου επιχειρηματικού σχεδίου. Κατά το δεύτερο κύκλο, 71 ενεργειακές κοινότητες θα χρηματοδοτηθούν και ουσιαστικά ο συνολικός προϋπολογισμός του δεύτερου κύκλου είναι στα 3.195.000 ευρώ. Για τη διασφάλιση δίκαιων όρων ανταγωνισμού, η κοινοπραξία του έργου έχει αποφασίσει να δημιουργήσει 2 ομάδες χωρών. Οι χώρες υψηλού βαθμού ανάπτυξης, στις οποίες συγκαταλέγεται και η Ελλάδα, είναι αυτές που ουσιαστικά έχουν ένα εδραιωμένο νομικό πλαίσιο ενεργειακών κοινοτήτων, έχουν αναπτυχθεί αρκετές ενεργειακές κοινότητες και υπάρχει ένα πλαίσιο
ήδη που έχει λειτουργήσει θετικά για τις ενεργειακές κοινότητες, ενώ αντίθετα για τις χώρες χαμηλού βαθμού ανάπτυξης πρόκειται για χώρες οι οποίες τώρα ξεκινούν το ταξίδι τους αυτό. Πρόσφατα έχουν ενσωματώσει τους ευρωπαϊκούς ορισμούς και δεν έχουν ακόμα πολλές ενεργειακές κοινότητες στο εθνικό επίπεδο. Σχετικά τώρα με το χρονοδιάγραμμα του δεύτερου κύκλου. Όπως είπαμε, η έναρξη έγινε την προηγούμενη εβδομάδα στις 5 Μαΐου με καταληκτική ημερομηνία για την υποβολή προτάσεων 5 Ιουλίου. Μεταξύ Ιούλιο και Οκτώβριο θα πραγματοποιηθεί η αξιολόγηση των προτάσεων. Τον Οκτώβριο αναμένουμε την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων και μετέπειτα εντός 2 μηνών από τον Οκτώβριο, λογικά μέχρι τις αρχές Δεκεμβρίου, θα έχει ολοκληρωθεί και η υπογραφή της σύμβασης με τις ενεργειακές κοινότητες που θα έχουν προχωρήσει. Μετέπειτα θα δοθεί ένα διάστημα 6 μηνών για την ανάπτυξη του επιχειρηματικού σχεδίου, αλλά και για την εκπαίδευση των ενεργειακών κοινοτήτων. Και με την ολοκλήρωση αυτών των 6 μηνών θα ακολουθήσει η επικύρωση του επιχειρηματικού σχεδίου των ενεργειακών κοινοτήτων. Τέλος, μετέπειτα, μετά την υποβολή, το τελευταίο βήμα είναι η διαδικασία της παρακολούθησης της ουσιαστικά προσπάθειας εφαρμογής των επιχειρηματικών σχεδίων σε εθνικό επίπεδο από τις ενεργειακές κοινότητες. Το πρόγραμμα ολοκληρώνεται περίπου στο τέλος του 2028. Οπότε και πάλι εδώ έτσι λίγο πιο συνοπτικά το χρονοδιάγραμμα της δεύτερης πρόσκλησης. Τώρα συγκεκριμένα για το επιχειρηματικό σχέδιο, το οποίο αφορά έτσι και την ουσία της πρόσκλησης αυτής. Τι περιλαμβάνει ένα επιχειρηματικό σχέδιο? Ένα επιχειρηματικό σχέδιο περιλαμβάνει αρχικά την οικονομική ανάλυση, αξιολόγηση των επενδυτικών αναγκών του έργου, των ροών εσόδων, καθώς και του λειτουργικού κόστους για την εφαρμογή του επιχειρηματικού μας σχεδίου, η τεχνική ανάλυση, η ανάλυση της τοπικής αγοράς, εξετάζουμε δηλαδή τις τρέχουσες συνθήκες της εθνικής αγοράς για τις ενεργειακές κοινότητες, καθώς και τυχόν ευκαιρίες και προκλήσεις σχετικές. Υπάρχει ένα ειδικό τμήμα σχετικά με την κοινωνική και την κοινοτική ενότητα, οπότε εστιάζουμε ακόμα και στον αντίκτυπο του επιχειρηματικού μας σχεδίου σε τοπικό επίπεδο. Και τέλος, σε ό,τι έχει να κάνει με την νομική ενότητα, δηλαδή με τον τρόπο με τον οποίο η πρωτοβουλία μας συμβαδίζει με τους στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τους εθνικούς ορισμούς για τις ενεργειακές κοινότητες, καθώς και, το πλαίσιο εφαρμογής του ίδιου του έργου που προτείνουμε σε εθνικό επίπεδο. Εντός της πλατφόρμας υπάρχει διαθέσιμο και ένα πρότυπο σχέδιο του επιχειρηματικού σχεδίου, το οποίο έτσι προτείνεται από την κοινοπραξία του προγράμματος, έτσι ώστε να ακολουθήσουν οι κοινότητες κατά τη διαδικασία ανάπτυξης του σχεδίου τους. Τώρα, σχετικά με την επιλογή των ωφελούμενων ενεργειακών κοινοτήτων. Εντός της πλατφόρμας υπάρχει μια ειδική λίστα με τα κριτήρια επιλεξιμότητας, τα οποία συγκεκριμένα είναι η ενεργειακή κοινότητα να έχει ολοκληρώσει τη διαδικασία της σύστασης, δηλαδή να αποτελεί νομικό πρόσωπο. Αυτό θα ελεγχθεί και από τους αξιολογητές και κατά τη διαδικασία της υποβολής της αίτησής σας, αλλά και μετέπειτα κατά τη διαδικασία της αξιολόγησης. Κατά τη διαδικασία της υποβολής ζητείται ρητά από την πλατφόρμα και το έγγραφο σύστασης, δηλαδή ένα έγγραφο από το ΓΕΜΗ. Το δεύτερο κριτήριο αφορά τον ορισμό της ενεργειακής μας κοινότητας, ο οποίος ορισμός θα πρέπει να συμβαδίζει με τους ορισμούς των ενεργειακών κοινοτήτων σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Συγκεκριμένα, είτε να πρόκειται για κοινότητα ανανεώσιμης ενέργειας, είτε για ενεργειακή κοινότητα πολιτών, είτε για ενεργειακή κοινότητα που έχει ιδρυθεί βάσει του νόμου 4513 του 2018. Το τρίτο κριτήριο αφορά την έδρα της κοινότητάς μας. Θα πρέπει να εδρεύει σε μια επιλέξιμη χώρα. Για την περίπτωση της Ελλάδας είμαστε εντάξει.
Το τέταρτο κριτήριο τώρα είναι η δέσμευση, την οποία θα πρέπει να δηλώσει ρητά η κοινότητά μας σε περίπτωση δηλαδή που προχωρήσει να συμπληρώσει κάποια ερωτηματολόγια παρακολούθησης και μέτρησης του κοινωνικού αντικτύπου της δράσης της. Αυτό το κάνετε υπογράφοντας κατά την υποβολή της αίτησής σας ένα letter of commitment, το οποίο δίνεται από την πλατφόρμα. Το υπογράφει ο νόμος εκπρόσωπός σας. Και τέλος, ότι συμφωνείτε με το τελευταίο κριτήριο, που είναι ουσιαστικά το ότι θα χρησιμοποιηθεί η επιχορήγηση, η χρηματοδοτική υποστήριξη δηλαδή, μόνο για την εκπόνηση του επιχειρηματικού σχεδίου και όχι για άλλους λόγους εκτός πεδίου, σύμφωνα με το πρόγραμμα LIFE. Έχω δει μία ερώτηση, θα τις απαντήσουμε μετά συγκεντρωτικά, μετά το τέλος της παρουσίασης. Επίσης, τη λίστα των κριτηρίων επιλεξιμότητας μπορείτε έτσι να τη δείτε και στην πλατφόρμα του προγράμματος, καθώς και στο έγγραφο καθοδήγησης των ενεργειακών κοινοτήτων, των υποψήφιων ενεργειακών κοινοτήτων. Υπάρχει ένας οδηγός που είναι η λίστα των κριτηρίων επιλεξιμότητας, καθώς και συγκεκριμένες πληροφορίες που μπορούν να σας βοηθήσουν περισσότερο για να καταλάβετε καλύτερα κάθε κριτήριο. Πώς γίνεται τώρα η αξιολόγηση? Υπάρχει ένα συγκεκριμένο σύστημα αξιολόγησης, το οποίο είναι και αυτό διαθέσιμο στην πλατφόρμα του προγράμματος. Υπάρχουν 4 διαφορετικές κατηγορίες κριτηρίων, βάσει των οποίων εξετάζεται η αίτησή μας. Αφενός, έχει να κάνει με την λειτουργία της κοινότητας, αφετέρου έχει να κάνει με την καινοτομία του έργου και την πρωτοπορία του έργου σε τοπικό επίπεδο, με το πόσο ρεαλιστικό είναι το έργο σε τοπικό επίπεδο, καθώς και η τεχνολογία αλλά και οι τοπικές συνθήκες, το νομικό πλαίσιο, το τεχνικό και το καθεξής. Και τέλος, η 4η κατηγορία αφορά τον αντίκτυπο του επιχειρηματικού μας σχεδίου, του έργου το οποίο προτείνουμε, σε τοπικό επίπεδο. Η αίτησή μας θα πρέπει να λάβει την ελάχιστη βαθμολογία ανά κατηγορία κριτηρίων. Βλέπετε εδώ στην εικόνα ότι υπάρχουν κάποια ελάχιστα όρια τα οποία θα πρέπει να πιάσουμε ανά κατηγορία και παράλληλα θα πρέπει να λάβουμε την ελάχιστη βαθμολογία συνολικά. Συνολικά μπορούμε να λάβουμε 25 μονάδες, είναι το μέγιστο όριο. Το 15 μονάδες είναι οι ελάχιστες που θα πρέπει να λάβουμε συνολικά και μετέπειτα, θα δείτε εδώ και στις οδηγούς του προγράμματος στην πλατφόρμα, θα πρέπει να προσέξουμε και τις ελάχιστες μονάδες που θα πρέπει να πιάσουμε ανακατηγορία κριτηρίων. Τώρα, μπορούμε να περάσουμε λίγο στο τι παρατηρήθηκε κατά τον πρώτο κύκλο χρηματοδότησης και από τις αιτήσεις οι οποίες υποβλήθηκαν κατά τον πρώτο κύκλο. Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, οπότε θα σας προτείνω να το ελέγξετε κατά τη διαδικασία της υποβολής της πρότασής σας. Όλες αυτές οι πληροφορίες είναι και στην πλατφόρμα και με περισσότερο υλικό έτσι, και καθοδήγηση. Αλλά σίγουρα η λίστα με τα πιο συνηθισμένα λάθη κατά τον πρώτο κύκλο θεωρώ ότι είναι ένα σημαντικό σημείο για όλους μας πριν υποβάλουμε την πρότασή μας, έτσι ώστε να αποφύγουμε τυχόν λάθη. Το πρώτο λάθος που παρατηρήθηκε είναι η μη συμμόρφωση με ορισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δηλαδή με τις κοινότητες ανανεώσιμης ενέργειας ή τις ενεργειακές κοινότητες πολιτών. Οπότε μπορεί να υποβλήθηκαν προτάσεις από νομικές οντότητες οι οποίες δεν ήταν ενεργειακές κοινότητες ή δεν συμβάδιζαν με τους ορισμούς δηλαδή των ενεργειακών κοινότητων σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Το δεύτερο λάθος αφορά την μη έγκυρη απόδειξη της νομικής οντότητας, δηλαδή στην περίπτωση ας πούμε, της Ελλάδας δεν υποβλήθηκε το έγγραφο από το ΓΕΜΗ. Μπορεί να δόθηκε, ας πούμε, ένα σύγχρονο λάθος ήταν αυτό, ότι δόθηκε ένα καταστατικό μη υπογεγραμμένο, οπότε δεν μπορούσαν να ελέγξουν την εγκυρότητά του. Οπότε αυτομάτως απορρίφθηκε και η αίτηση. Οπότε εδώ θα σας ευστήσω λίγο την προσοχή στο ότι καλύτερα να κατεβάζετε ουσιαστικά
από το ΓΕΜΗ τη βεβαίωση εγγραφής σας στο Μητρό, το οποίο είναι ένα επίσημο έγγραφο και μπορεί να ελεγχθεί αυτομάτως από τους αξιολογητές. Το τρίτο λάθος είναι ότι παρατηρήθηκε από αρκετές κοινότητες ότι εντός της αίτησής τους είχαν πληροφορίες στην εθνική τους γλώσσα, οπότε προσοχή και εδώ, ό,τι γράφουμε μέσα στην πρότασή μας πρέπει να είναι στα αγγλικά. Παράλληλα, υπήρχαν κοινότητες οι οποίες δεν χρησιμοποίησαν τα ακριβή πρότυπα που παρέχονται από το πρόγραμμα, το facility. Δηλαδή, το Letter of Commitment είναι ένα πολύ συγκεκριμένο έγγραφο, το οποίο δίνεται στον οδηγό για τις υποψήφιες κοινότητες, το οποίο θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε για να δηλώσετε ότι σε περίπτωση που εγκριθεί η πρότασή μας, θα ακολουθήσουμε το ερωτηματολόγιο και τη διαδικασία παρακολούθησης εφαρμογής και το καθεξής. Δεν θα πρέπει να κάνετε ένα δικό σας έγγραφο, θα πρέπει να ακολουθήσετε ακριβώς αυτό που δίνεται από την πλατφόρμα του προγράμματος. Το πέμπτο λάθος αφορά την χρήση της επιχορήγησης εκτός του προβλεπόμενου πεδίου εφαρμογής της. Δηλαδή, κάποιες κοινότητες εντός της αίτησής τους έγραψαν ρητά ότι θα χρησιμοποιήσουν την επιχορήγηση παράδειγμα, για την αγορά εξοπλισμού, για την αγορά λάπτοπ, για την αγορά οτιδήποτε άλλου, εκτός για την εκπόνηση του επιχειρηματικού σχεδίου. Οπότε προσοχή και εδώ ότι η χρηματοδότηση προέρχεται από ευρωπαϊκό πρόγραμμα LIFE, το οποίο ρητά απαγορεύει τη χρήση επιχορηγήσεων ουσιαστικά σε κατασκευή έργων. Οπότε, συγκεκριμένα για την περίπτωση του facility, τα χρήματα τα οποία θα λάβουν οι ενεργειακές κοινότητες θα πρέπει να δαπανηθούν σε δραστηριότητες που αφορούν την εκπόνηση του επιχειρηματικού σχεδίου. Στην έκτη θέση παρατηρήθηκε η μη ξεκάθαρη περιγραφή του έργου. Υπάρχουν 3 τμήματα κατά την αίτησή σας. Θα πρέπει να περιγράψετε αφενός το ποια είναι η κοινότητά σας, πώς λειτουργείτε και ούτω καθεξής. Στο δεύτερο μέρος θα πρέπει να περιγράψετε το έργο, αυτό καθ' αυτό που προτείνετε, και στο τρίτο μέρος θα πρέπει να περιγράψετε τον αντίκτυπο, καθώς και τους τοπικούς ενδιαφερόμενους φορείς που θα θέλατε, να εμπλέξετε κατά την εφαρμογή του έργου σας. Οπότε προσοχή ότι στο δεύτερο μέρος που περιγράφουμε το έργο μας θα πρέπει να είναι ξεκάθαρα αυτά που περιγράφουμε, να μην υπάρχει δηλαδή κάποιο μπέρδεμα σε σχέση με το ότι αναφέρουμε πράγματα για την κοινότητα ή αναφέρουμε πράγματα για το κοινωνικό αντίκτυπο. Οπότε καθαρά στο δεύτερο μέρος περιγράφουμε την τεχνολογία του έργου μας και ό,τι μας ζητάει συγκεκριμένα για την περιγραφή του προτινόμενου έργου. Στην 7η θέση παρατηρήθηκε η μη παροχή επαρκών πληροφοριών στο έντυπο της αίτησης. Δηλαδή υπήρχαν μικρές απατήσεις, δεν ήταν σαφές για τους αξιολογητές το τι ήθελε να πει η κοινότητα σε κάποιο σημείο της πρότασης. Οπότε θα πρέπει να σκεφτόμαστε ότι οι αξιολογητές που βλέπουν την πρότασή μας για πρώτη φορά δεν έχουν εικόνα για το τι συμβαίνει σε τοπικό επίπεδο, ότι θα πρέπει ουσιαστικά να τους παρέχουμε όποια πληροφορία θεωρούμε χρήσιμη για να έχουν καλύτερη κατανόηση του τοπικού πλαισίου, της κοινότητάς μας για το πώς λειτουργεί στην πράξη, τις τεχνολογίες που προτείνουμε και το καθεξής. Στην 8η θέση παρατηρήθηκε η ανεπαρκή σύνδεση μεταξύ των αναγκών της κοινότητας, των προτινόμενων δράσεων και του αναμενόμενου αντικτύπου του έργου μας. Οπότε προσοχή στο τι θεωρούμε ότι υπάρχει, ποιες είναι οι ανάγκες ουσιαστικά σε τοπικό επίπεδο, πώς θεωρούμε ότι θα βοηθήσει η ανάπτυξη του δικού μας έργου σε τοπικό επίπεδο και ποιο θα είναι τελικά το αντίκτυπο που θα αφήσουμε. Να υπάρχει ουσιαστικά μια σαφή σύνδεση μεταξύ αυτών των 3 παραγόντων. Και στην 1η θέση βλέπουμε ότι δεν υπήρχε αυτός ο πρωτοποριακός χαρακτήρας που αναζητούν και οι αξιολογητές σε σχέση με την τεχνολογία ή τον τρόπο με τον οποίο θα εφαρμόσουμε ένα έργο.
Και τέλος, παρατηρήθηκαν πολλές μακροσκελείς απαντήσεις χωρίς ουσιαστικά στρατηγική εστίαση στο που θέλουμε να δώσουμε προσοχή. Να σημειώσω εδώ ότι αυτό συνέβη πολλές φορές από χρήση εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο δεν απαγορεύεται, αλλά θα πρέπει να προσέχουμε ότι οι απαντήσεις που θα εισάγουμε μετά στην αίτησή μας θα πρέπει να μην είναι θεωρητικές και γενικές, θα πρέπει να αφορούν αυτό που προτείνουμε, την αίτησή μας, και να εστιάζουν στρατηγικά σε αυτό που θέλουμε να επικοινωνήσουμε και στους αξιολογητές. Τώρα, κάποια σημεία βελτίωσης του δεύτερου κύκλου. Όπως σας είπα και νωρίτερα, υπάρχει διαθέσιμη στην πλατφόρμα αυτή η λίστα με τα 10 πιο συνηθισμένα λάθη και με περισσότερες πληροφορίες από αυτές που μοιραστήκαμε εδώ σήμερα. Οπότε σας προτείνω να τις συμβουλευτείτε. Επειδή τώρα στον πρώτο κύκλο υπήρξαν χώρες από τις οποίες δεν είχαμε κάποια επιτυχημένη πρόταση ενεργειακής κοινότητας, αποφασίστηκε ότι θα έχουμε τουλάχιστον μία ωφελούμενη κοινότητα ανά χώρα. Αυτό αφορά και τους 2 κύκλους, βέβαια, χρηματοδότησης του προγράμματος. Μία σημαντική αλλαγή είναι επίσης ότι ουσιαστικά φεύγουμε από την έννοια της καινοτομίας, της τεχνολογικής καινοτομίας και πηγαίνουμε στην πρωτοπορία σε τοπικό επίπεδο. Οπότε αυτό που θα εξεταστεί από τους αξιολογητές δεν είναι η τεχνολογική καινοτομία του έργου μας, αλλά το πόσο πρωτοποριακό είναι αυτό που προτείνουμε σε τοπικό επίπεδο. Και προκειμένου να βοηθήσουμε και εμείς ως εθνικοί φορείς υποστήριξης του προγράμματος στην καλύτερη αξιολόγηση των προτάσεων, θα υπάρξει έτσι μια μεγαλύτερη αλληλεπίδραση μεταξύ των εθνικών φορέων και των αξιολογητών, προκειμένου να τους βοηθήσουμε να κατανοήσουν καλύτερα το τοπικό πλαίσιο. Τώρα, 2 εβδομάδες πριν έγινε και ένα ειδικό εργαστήριο για τις κοινότητες που υπέβαλαν κατά τον πρώτο κύκλο χρηματοδότησης στην αίτησή τους και δεν προχώρησαν, όπου ουσιαστικά συζητήσαμε σημεία βελτίωσης της πρότασής τους. Μπορείτε να δείτε την παρουσίαση και στο site της Electra Energy, αλλά και μέσω της παρουσίασης εδώ, που θα διαμεραστεί και στην πλατφόρμα του Facility και στο δικό μας το site. Οπότε σας προτείνω να δείτε και εκείνη την παρουσίαση, γιατί μπορεί να υπάρχουν σημεία που μπορούν να σας φανούν χρήσιμα. Συνολικά τώρα το τι έγινε στο πρώτο κύκλο χρηματοδότησης, βλέπετε εδώ έτσι κάποια νούμερα. Πολύ σύντομα να σας πω ότι υπήρχε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Συνολικά 691 αιτήσεις υποβλήθηκαν. 73 ενεργειακές κοινότητες έλαβαν τη χρηματοδότηση και προχώρησαν κατά τον πρώτο κύκλο. Οι 73 αυτές ενεργειακές κοινότητες προέρχονται από 23 χώρες και εκπροσωπούν 8.038 μέλη και προτείνουν ουσιαστικά 12 διαφορετικές τεχνολογίες. 3 από τις 73 ενεργειακές κοινότητες προέρχονται από την Ελλάδα. Και κάποια ερωτήματα τώρα πριν ανοίξουμε το χώρο για δικές σας απορίες και δικά σας ερωτήματα. Λοιπόν, τι ουσιαστικά μπορούμε να χρηματοδοτήσουμε μέσω του Facility. Όπως ανέφερα και πριν, προσοχή να μην αναφέρετε πουθενά εντός της αίτησης ότι η χρηματοδότηση θα αξιοποιηθεί σε κάτι άλλο εκτός από αυτά τα συγκεκριμένα πεδία που αναφέρει και το ίδιο το πρόγραμμα. Οπότε, συγκεκριμένα, οι επιλέξιμες δραστηριότητες μπορούν να περιλαμβάνουν τεχνικές, οικονομικές, ακόμα και νομικές υπηρεσίες για την ανάπτυξη του έργου μας, μελέτες σκοπιμότητας, διοικητικές διαδικασίες, οποιαδήποτε προπαρασκευαστική εργασία για την δόμηση του επιχειρηματικού μας σχεδίου, καθώς και δαπάνες προσωπικού ή εξωτερικών εμπειρογνωμόνων που προσλαμβάνουμε για να μας υποστηρίξουν στην εκπόνηση και την υλοποίηση του επιχειρηματικού σχεδίου. Τι δεν μπορεί να χρηματοδοτηθεί τώρα. Το αναφέραμε και πριν.
δεν μπορεί να χρηματοδοτηθούν επενδύσεις σε υποδομές, π.χ. αγορά ή εγκατάσταση ηλιακών πάνελ, μπαταριών και ούτω καθεξής, αγορά οχήματος, αλλά εξίσου σημαντικό, και τεχνολογίες, δεν μπορούν να χρηματοδοτηθούν τεχνολογίες που βασίζονται σε ορυκτά καύσιμα. Πώς υποβάλλουμε αίτηση? Εντός της πλατφόρμας, από την αρχική της κιόλας σελίδα, θα δείτε ένα Apply Now, όπου θα το πατήσετε και θα σας βγάλει αρχικά σε έναν αυτοέλεγχο επιλεξιμότητας, όπου θα δείτε τα κριτήρια που παρουσιάσαμε νωρίτερα αναλυτικά και με περισσότερες πληροφορίες. Μετέπειτα θα πρέπει να δημιουργήσετε εφόσον είστε επιλέξιμη κοινότητα, θα πρέπει να δημιουργήσετε το δικό σας προφίλ εντός της πλατφόρμας και από εκεί θα ξεκινήσει η διαδικασία συμπλήρωσης του εντύπου της αίτησης. Μπορείτε να λάβετε και εξωτερική υποστήριξη για την υποβολή της πρότασής σας από συμβούλους και ούτω καθεξής, αλλά προσοχή εδώ, η αίτηση θα πρέπει να γίνει στο όνομα της ενεργειακής κοινότητας. Δηλαδή, το προφίλ που θα δημιουργήσετε εντός της πλατφόρμας θα πρέπει να είναι στο όνομα της ενεργειακής της κοινότητας. Εξίσου σημαντικό, μπορείτε να λάβετε υποστήριξη και στην διαδικασία ανάπτυξης του επιχειρηματικού σχεδίου, σε περίπτωση που εγκριθεί η πρότασή σας. Δηλαδή, μπορείτε να έχετε μαζί σας ένα σύμβουλο, μία ομάδα συμβούλων ή μία εταιρεία η οποία θα σας υποστηρίξει σε αυτή τη διαδικασία. Υπενθυμίζω και εδώ ξανά ότι όλα αυτά όμως γίνονται στο όνομα της ενεργειακής μας κοινότητας. Και σχετικά τώρα με την αίτηση, εκτός από το έντυπο της αίτησης, το οποίο θα συμπληρώσετε εντός της πλατφόρμας, θα σας ζητηθούν και κάποια έγγραφα, τα οποία είναι υποχρεωτικά για την έγκυρη υποβολή της αίτησής σας. Αφενός θα σας ζητηθεί ένα επίσημο νομικό έγγραφο που αποδεικνύει ότι είστε νομικό πρόσωπο, ότι δηλαδή έχετε ολοκληρώσει τη σύσταση. Όπως σας πρότεινα και πριν, θεωρώ ότι το πιο εύκολο είναι να ζητήσετε από το μήτρό του ΓΕΜΗ την εγγραφή σας, γιατί είναι και ένα επίσημο έγγραφο. Παράλληλα, θα σας ζητηθεί και μια υπογεγραμμένη επιστολή δέσμευσης, αυτό που αναφέραμε και πριν, το Letter of Commitment, όπου θα πρέπει να το υπογράψει ο νομικός σας εκπρόσωπος. Προσοχή εδώ να μην κάνετε κάποιο δικό σας έγγραφο, να χρησιμοποιήσετε αυτό που σας δίνεται από την πλατφόρμα. Και επισημαίνω ξανά εδώ την προσοχή σας στο ότι αν αυτά τα δύο έγγραφα λείπουν, η αίτηση απορρίπτεται. Επίσης, προαιρετικά μπορείτε να υποβάλλετε και ένα έγγραφο, ένα ουρανόγραμμα, ουσιαστικά που θα αποτυπώνεται τη δομή των διοικητικών σας οργάνων ή τη διαδικασία λήψης αποφάσεων εσωτερικά στην κοινότητά σας. Αυτό είναι προαιρετικό το έγγραφο. Αναφορικά τώρα με τους Δήμους. Οι Δήμοι αυτοτελώς δεν είναι επιλέξιμοι. Η πρόσκληση αφορά ενεργειακές κοινότητες. Τώρα, σε περίπτωση που κάποιος Δήμος είναι μέλος ενεργειακής κοινότητας, η ενεργειακή κοινότητα στην οποία συμμετέχει είναι πρόσδεκτη να καταθέσει την πρότασή της στο πρόγραμμα. Η αίτηση τώρα που θα υποβάλλεται στην πλατφόρμα γίνεται στα αγγλικά. Προσοχή εδώ, γιατί είδαμε και ότι παρατηρήθηκαν αυτά τα λάθη κατά τον πρώτο κύκλο χρηματοδότησης. Η αίτησή σας θα πρέπει όλοι να είναι στα αγγλικά, να μην υπάρχουν σημεία στα ελληνικά, έτσι ώστε να μπορούν να κατανοήσουν το περιεχόμενο της αίτησής σας οι αξιολογητές. Το έγγραφο που θα υποβάλλετε από το ΓΕΜΗ θα πρέπει, είναι εντάξει να είναι στα ελληνικά, ούτως ή άλλως αυτό θα μεταφραστεί επίσημα από τους αξιολογητές. Το Letter of Commitment, δηλαδή το υπογεγραμμένο έγγραφο δέσμευσης της κοινότητας, θα πρέπει να είναι στα αγγλικά. Θα το δείτε όπως παρέχεται στον οδηγό προς τις υποψήφιες κοινότητες. Και τέλος, σε περίπτωση που η αίτησή σας είναι επιτυχημένη και προχωρήσετε στην ανάπτυξη του επιχειρηματικού σχεδίου, η ανάπτυξη του επιχειρηματικού σχεδίου θα γίνει στα ελληνικά, δηλαδή στην εθνική μας γλώσσα, και μία σύνοψη μόνο θα πρέπει να υποβληθεί στα αγγλικά. Κάθε κοινότητα μπορεί να υποβάλει μόνο μία αίτηση.
Οι κοινότητες οι οποίες θα υποβάλουν για δεύτερη φορά την αίτησή τους, δηλαδή δεν προχώρησαν κατά τον πρώτο κύκλο χρηματοδότησης, μπορούν να υποβάλουν εκ νέου την πρότασή τους ή να υποβάλουν και κάποια διαφορετική πρόταση σε περίπτωση που το επιθυμούν. Αλλά οι κοινότητες οι οποίες έχουν ήδη λάβει επιχορήγηση και έχουν υποστηριχθεί από το πρόγραμμα δεν μπορούν να υποβάλουν νέα πρόταση κατά το δεύτερο κύκλο. Εντός του οδηγού για τις υποψήφιες κοινότητες υπάρχει ένα έντυπο αίτησης σχολιασμένο με περαιτέρω καθοδήγηση για τα επιμέρους πεδία τα οποία θα πρέπει να συμπληρώσετε, οπότε σας προτείνω να το συμβουλευτείτε. Χρήσιμο υλικό εντός της πλατφόρμας θα δείτε εδώ στο Call Documents σε αυτό το πεδίο, καθώς και κάποιες ερωτήσεις-απαντήσεις πολύ χρήσιμες εξίσου. Όπως αναφέραμε και πριν, εδώ θα πρέπει να πατήσετε στο Apply Now, έτσι ώστε να ξεκινήσετε τη διαδικασία υποβολής και να ανοίξει το έντυπο της αίτησης. Ενώ σε περίπτωση που χρειάζεται οποιαδήποτε υποστήριξη, επικοινωνείτε μαζί μας μέσω του πεδίου Helpdesk και ουσιαστικά επιλέγοντας εδώ στο πεδίο της χώρας, στην Ελλάδα και γράφοντας τα στοιχεία επαφής σας, έτσι ώστε να μπορούμε να σας απαντήσουμε πίσω στο αίτημά σας. Τέλος, από τη μεριά μου, να ενημερώσω ότι, όπως ανέφερα και πριν, μία από τις παροχές του προγράμματος είναι η παροχή αυτού του εκπαιδευτικού προγράμματος, του ειδικού εκπαιδευτικού προγράμματος για την ανάπτυξη επιχειρηματικών σχεδίων. Αυτό το πρόγραμμα είναι ανοιχτό σε όλες τις κοινότητες, σε κάθε ενδιαφερόμενο που θα ήθελε έτσι να μάθει περισσότερα για αυτό το κομμάτι. Οπότε, ανεξάρτητα από το αν η κοινότητά σας δεν προχώρησε κατά το πρώτο κύκλο ή ανεξάρτητα από το αν θα υποβάλλετε ή όχι την αίτησή σας κατά το δεύτερο κύκλο, το πρόγραμμα αυτό είναι ανοιχτό. Μπορείτε να το βρείτε στην πλατφόρμα του προγράμματος εδώ, στο Learn, στο Tab Learn, και να κάνετε την εγγραφή σας. Το προτείνουμε γιατί θεωρούμε ένα πολύ χρήσιμο πρόγραμμα και μπορείτε να το διαμοιραστείτε ελεύθερα, έτσι ώστε να το παρακολουθήσουν και περισσότερα μέλη της κοινότητάς σας. Αυτά από μένα. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Όποτε θέλετε, να δούμε λίγο τα ερωτήματα βασικά που υπάρχουν και στο chat. Λοιπόν, μια ενεργική κοινότητα που κατανόησε στην ενεργική κοινότητα στο χημικό και όχι. Λοιπόν, το πρώτο ερώτημα αφορά τις ενεργειακές κοινότητες που λογικά είναι βασισμένες στο νόμο του 4513 του 2018, αυτό καταλαβαίνω. Ναι, είναι επιλέξιμες. Το αναφέραμε και στην αρχή της συνάντησης. Επειδή οι ενεργειακές κοινότητες του 4513 το 2018 εξορισμού έχουν στοιχεία τόσο από τις κοινότητες ανανεώσιμης ενέργειας όσο και από τις ενεργειακές κοινότητες πολιτών, συμβαδίζουν με τους ορισμούς, τους ευρωπαϊκούς ορισμούς για τις ενεργειακές κοινότητες. Οπότε, ναι, είναι επιλέξιμες. Το δεύτερο ερώτημα είναι το εξής. Έχει σημασία το πότε έχει συσταθεί η ενεργειακή κοινότητα αν η καταχώρηση στο ΓΕΜΗ γίνει π.χ. 15 μέρες πριν την προθεσμία υποβολής της πρότασης στο Enercom αποτελεί πρόβλημα? Όχι. Δεν υπάρχει κανένα θέμα με το πότε ολοκληρώθηκε η διαδικασία της σύστασης. Το μόνο που ενδιαφέρει τους αξιολογητές είναι να έχει ολοκληρωθεί η σύσταση αυτό και να έχετε υποβάλει το αντίστοιχο νομικό έγγραφο απόδειξης της νομικής σύστασης. Τώρα, το επόμενο ερώτημα, το επιχειρηματικό σχέδιο μπορεί να είναι στα αγγλικά ή πρέπει να είναι απαραίτητα στα ελληνικά? Το επιχειρηματικό σχέδιο, όπως αναφέραμε νωρίτερα, είναι στα ελληνικά. Δηλαδή, αναμένεται από τους αξιολογητές να είναι στην εθνική γλώσσα. Αυτό που θα ζητηθεί είναι μία, περιγραφή του επιχειρηματικού σχεδίου στα αγγλικά, την οποία θα πρέπει να υποβάλλεται εντός της πλατφόρμας. Αυτό σε περίπτωση τώρα που έχει εγκριθεί η αίτησή μας και έχουμε προχωρήσει στην διαδικασία ανάπτυξης του επιχειρηματικού σχεδίου. Για την αίτηση, επαναλαμβάνω,
είναι σημαντικό όλα τα πεδία τα οποία θα συμπληρώσουμε να είναι στα αγγλικά. Όλα τα πεδία της αίτησής μας. Αν προχωρήσουμε τώρα και εγκριθούμε και προχωρήσουμε στην ανάπτυξη του επιχειρηματικού σχεδίου, αυτό μπορεί να είναι στα ελληνικά και απλά θα χρειαστεί μία σύνοψη στα αγγλικά. Και το τελευταίο ερώτημα στο chat. Λοιπόν, ναι, την παρουσίαση που έγινε τον Απρίλιο στο εργαστήριο για την βελτίωση της πρότασής μας, μπορείτε να τη βρείτε στην ιστοσελίδα μας. Μισό λεπτάκι να σας το προωθήσω και εδώ στο chat. Λοιπόν, σας έβαλα εδώ το link. Εδώ θα ανέβει και η σημερινή παρουσίαση. Αλλά η σημερινή παρουσίαση καθώς και το recording, η βιντεοσκόπηση, θα ανέβουν και στην πλατφόρμα του Facility. Θα τα βρείτε και εκεί. Ωραία. Νομίζω απαντήσαμε όλα τα ερωτήματα στο chat. Δαμιανέ. Ναι, καλημέρα Ιωάννα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα που έχεις κάνει και έχεις παρουσιάσει μέχρι τώρα. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Εμείς που έχουμε υποβάλει στο πρώτο κύκλο την αίτηση, η οποία δεν προχώρησε όμως, πρέπει να υποβάλουμε ξανά όλα τα δικαιολογητικά με την υποβολή, με την επανυποβολή της πρότασης μας στο δεύτερο κύκλο, ή αρκεί ότι υπάρχουν ήδη μέσα στη πλατφόρμα αυτά τα δικαιολογητικά? Όχι, το σωστό και το πιο ασφαλές, κατά τη γνώμη μου, θα είναι να τα υποβάλλετε όλα εξ αρχής. Δηλαδή, τόσο το έγγραφο που έχετε υποβάλει για την νομική σύσταση, από το ΓΕΜΗ, φαντάζομαι, όσο και το Letter of Commitment. Εντάξει, και το Letter of Commitment θα ήταν καλό να έχει και νέα υπογραφή. Δηλαδή, μην υποβάλλετε αυτό που υπογράψετε κατά την πρώτη αίτηση. Ναι, εντάξει. Επικαιροποιημένο. Επικαιροποιημένο, ακριβώς, ναι. Ωραία. Ελπίζω να μην σας κούρασα με όλη αυτή την πληροφορία και να ήταν όλα έτσι σαφή. Υπάρχουν άλλα ερωτήματα? Παρακαλώ. Καλησπέρα. Με ακούτε? Ναι. Τέλεια. Ωραία. Είμαι περίεργος όσον αφορά τα κριτήρια αξιολόγησης των τεχνολογιών. Εγώ είμαι εδώ από ακαδημαϊκό ενδιαφέρον, το πανεπιστήμιο, δουλεύω σε θέρμανση. Έχω δει ότι πολλές ενεργειακές κοινότητες έχουν θέματα με την διαχείριση του συστήματος θέρμανσης και να ρωτιόμουν πώς αυτό μεταφράζεται στα κριτήρια της αξιολόγησης για τον κύκλο. Τώρα αναφέρεστε στο κομμάτι της τεχνολογίας, έτσι. Ναι, για τη διαχείριση του συστήματος, δηλαδή φαντάζομαι αυτό παρουσιάζεται ως διαχείριση, αλλά ναι. Ναι, λοιπόν, το κομμάτι της επιλεξιμότητας, της αξιολόγησης, μου είπε, συγγνώμη, αξιολόγησης. Ναι. Λοιπόν, τώρα αυτό λογικά θα ελεγχθεί σε ό,τι έχει να κάνει με το τοπικό πλαίσιο, το τι συμβαίνει δηλαδή σε τοπικό πλαίσιο στην τρίτη κατηγορία των κριτηρίων, δηλαδή που αφορά το τι συμβαίνει με την τεχνολογία της συγκεκριμένη σε τοπικό επίπεδο, το πόσο δηλαδή είναι εφικτό να εφαρμοστεί, αφενός, αφετέρου το τι συμβαίνει με το νομικό πλαίσιο, αν δηλαδή το νομικό μας πλαίσιο επιτρέπει σε μια ενεργειακή κοινότητα να αναπτύξει ένα τέτοιο είδους έργο. Θα εστίαζα σε αυτά τα δύο ουσιαστικά, ναι. Παράλληλα, στο κομμάτι της τεχνολογίας παρατηρούν και εξετάζουν και το κομμάτι της πρωτοπορίας. Είναι αυτό που αναφέραμε, ότι έχουμε φύγει από την τεχνολογική καινοτομία και βλέπουμε και το κομμάτι της πρωτοπορίας σε τεχνικό επίπεδο. Οπότε, σωρευτικά αυτά τα τρία ελέγχονται και εξετάζονται κατά τη διαδικασία αξιολόγησης της πρότασης. Τώρα, είναι πολύ συγκεκριμένο το πώς... είναι πολύ συγκεκριμένα τα κριτήρια, όπως θα τα δείτε στη λίστα στην πλατφόρμα. Παράλληλα όμως... Συγγνώμη, τώρα μ' ακούω και μ' ακούτε καλά, γιατί μ' ακούω πίσω. Ναι, εντάξει.
Παράλληλα όμως θα πρέπει να υποστηρίξουμε και εμείς, γι' αυτό και ανέφερα και αυτά τα σημεία βελτίωσης κατά το δεύτερο κύκλο, θα υποστηρίξουμε και εμείς τους αξιολογητές να έχουν καλύτερη κατανόηση του τοπικού πλαισίου. Οπότε αυτή τη διαδικασία θα την κάνουμε από κοινού στο δεύτερο κύκλο, γιατί πολλές φορές παρατηρήθηκε ότι δεν είχαν καλή εικόνα του τοπικού πλαισίου, δηλαδή αυτό που πρότεινε η κοινότητα, κατά πόσο μπορεί να εφαρμοστεί ή όχι. Οπότε, για να έχουν μια καλύτερη εικόνα, θα γίνονται αυτές θα γίνει αυτή η πιο στενή συνεργασία με τους εθνικούς φορείς. Ξέρω αν απαντάω την ερώτησή σας. Όχι, τέλεια κιόλας, γιατί ήταν ακριβώς αυτό όσον αφορά τις συνεργασίες που υπάρχουν στην αξιολόγηση του τοπικού. Έχω γράψει και την πτυχιακή μου πάνω στο θέμα, όλο αυτό είναι πολύ... αλλά είπατε δεν χρηματοδοτούνται νέες τεχνολογίες. Δηλαδή, άμα ας πούμε, μια ενεργειακή κοινότητα αποφασίσει ότι η καλύτερη λύση είναι μια νέα τεχνολογία, δεν θα χρηματοδοτηθεί από το... Αρχικά το πρόγραμμα χρηματοδοτεί την ανάπτυξη, την εκπόνηση των επιχειρηματικών σχεδίων. Έτσι. Οι τεχνολογίες, δεν υπάρχει κάποιο όριο σχετικά με τις τεχνολογίες που προτείνουμε, αρκεί να αφορούν ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Δεν μπορεί να χρηματοδοτηθεί οποιοδήποτε επιχειρηματικό σχέδιο που αφορά π.χ. ορυκτά καύσιμα. Αλλά δεν υπάρχει κάποιο, ας πούμε, συγκεκριμένο όριο που μας λέει π.χ. δεν χρηματοδοτούμε τα υδροηλεκτρικά, χρηματοδοτούμε μόνο τα φωτοβολταϊκά. Όλα είναι ευπρόσδεκτα, δηλαδή αυτό που θέλουν να δουν είναι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και φυσικά το χαρακτηριστικό της κοινότητας, ότι όλα αυτά γίνονται στο πλαίσιο ενεργειακών κοινοτήτων. Τέλεια, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Δαμιανέ, έχεις αφήσει το χεράκι σου ή έχεις κάποιο άλλο ερώτημα? Όχι, συγγνώμη, το έχω αφήσει, αλλά επειδή με εγκινήσει δεν μπόρεσα να το χρησιμοποιήσω. Αλλά καλά. Ωραία, να δούμε αν υπάρχει και στο chat κάποιο άλλο. Υπάρχει δυνατότητα να ξαναδείξουμε την καρτέλα. Το τι μπορεί να καλύψει το πρόγραμμα. Ναι, Αργύρη. Μισό λεπτό. Θα βρείτε τις παρουσιάσεις, όπως είπαμε, και στο site της Electra, αλλά και στην πλατφόρμα του Facility. Εδώ. Τώρα, τα επαναλαμβάνω, άμα θέλετε, το τι μπορεί να χρηματοδοτηθεί μέσω του Facility, συγκεκριμένα ό,τι έχει να κάνει με τις τεχνικές, οικονομικές και νομικές διαδικασίες για την ανάπτυξη του επιχειρηματικού μας σχεδίου, όλες οι προαναπτυξιακές εργασίες όπως οι μελέτες σκοπιμότητας, και οποιαδήποτε εργασία προπαρασκευαστική είναι απαραίτητη για να δομήσουμε έτσι το επιχειρηματικό μας σχέδιο. Ακόμη, αναφέρεται ρητά στο δεύτερο κύκλο ότι μπορούν να υποστηριχθούν και δαπάνες προσωπικού, εξωτερικών συμβούλων που προσλαμβάνονται για την υποστήριξη της εκπόνησης και της υλοποίησης του επιχειρηματικού σχεδίου. Δαπάνες προσωπικού, δηλαδή. Αυτά αναφέρονται ρητά και στην πρόσκληση του προγράμματος. Ίσως να είναι σαφές τώρα. Υπάρχει κάποιο άλλο ερώτημα? Είμαστε καλυμμένες? Ωραία. Λοιπόν, να υπενθυμίσω ότι η καταληκτική ημερομηνία είναι 5 Ιουλίου, οπότε έχουμε μέχρι τις 5 Ιουλίου 6 ώρα Ελλάδος να καταθέσουμε τις προτάσεις μας. Για οτιδήποτε χρειαστείτε, μας στέλνετε ένα email εδώ στο greecepapakieenergycommunitiesfacility.eu ή μέσω του helpdesk, από την πλατφόρμα του προγράμματος δηλαδή. Στο ίδιο email έρχονται όλα τα αιτήματα. Να σας παροτρύνω να μπείτε στην πλατφόρμα, να δείτε το υλικό, να εμπνευστείτε και από τις ωφελούμενες κοινότητες από τον πρώτο κύκλο χρηματοδότησης και να προσπαθήσετε να υποβάλλετε την αίτησή σας. Είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία και υπάρχει έτσι πολλή τεχνογνωσία πίσω από αυτό το πρόγραμμα που θα σας βοηθήσει να αναπτύξετε το έργο σας.
Οπότε προσπαθήστε το. Και εμείς είμαστε εδώ με χαρά να υποστηρίξουμε. Οπότε θα ευχηθώ σε όλους και όλες καλή επιτυχία. Και οτιδήποτε χρειαστείτε, είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε στη διαδικασία υποβολής. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Λογικά μέχρι αύριο θα υπάρχει το υλικό αναρτημένο και στην πλατφόρμα του Facility και στην πλατφόρμα της Electra Energy. Καλή συνέχεια, γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, γεια σας.